μιλήσω έτσι εντελώς απλά και βιογραφικά για μία μορφή του αιώνος μας που μας αξίωσε ο Θεός να γνωρίσουμε κατά τα φοιτητικά μας χρόνια, όταν ήμουν φοιτητής στην Αθήνα τη δεκαετία του 1980, όταν σπούδαζα την νομική επιστήμη και αργότερα τη θεολογική. Ήταν πράγματι μια ευλογία για μένα, η οποία εκαθόρισε τη ζωή μου, αλλά όχι μόνο ευλογία, αλλά και μια υποχρέωση πνευματική που με καθιστά ενώπιον του Θεού οφειλέτην αιώνιον. Και τώρα που έγινα επίσκοπος, κάνοντας υπακοήν τόσο στον ίδιο τον γέρονταν Ιάκωβο, ο οποίος μου είπε όταν θα έρθει καιρός να σου ζητήσει ο κόσμος να μιλήσεις για τον γέρονταν Ιάκωβο, να μιλήσεις, και κάνοντας τώρα υπακοήν βρίσκομαι ενώπιός σας ομιλώντας γι' αυτόν, αλλά και σε άλλους πατέρες της Εκκλησίας και επισκόπους, οι οποίοι με παρεκάλεσαν αυτήν την εμπειρία να τη μεταφέρω στην αγάπη σας. Ήταν ένας άνθρωπος μικρασιάτης στην καταγωγή και μικρασιάτης στο ήθος. Γεννήθηκε το 1920 στα ματωμένα και ευλογημένα χώματα της Μικράς Ασίας. Γεννήθηκε στο Λιβύσι, στη Μάκρη της Μικράς Ασίας. Το Λιβύσι και η Μάκρη είναι ακριβώς εκεί που ήταν τα αρχαία μοίρα της Λυκίας. Τα μοίρα της Λυκίας γεωγραφικά, για να προσδιορίσετε το χώρο και τον τόπο, βρίσκονται απέναντι από τη Ρόδο και το Καστελόριζο. Δηλαδή είναι μια γειτονική περιοχή σε εμάς. Μάλιστα εκεί στους κατοίκους της ελεύθερης περιοχής Μόρφου, όταν μιλώ για το γέροντα, για να τους κάνω έτσι να αισθάνονται πιο κοντά το γέροντα, τους λέω είναι ακριβώς απέναντί μας, όπως και είναι απέναντι από την περιοχή της Τιλιρίας. Είναι η περιοχή της Μάκρης και της Μικράς Ασίας. Μου έλεγε ο γέροντας, για να δείτε πόση σχέση είχε η οικογένειά του και η περιοχή του με την Κύπρο, όταν η μάνα του ήθελε να προσευχηθεί, γύριζε τα βουνά του Κίκου και έλεγε «Παναγία του Κίκου μου, βοήθα τα παιδιά μου και τα παιδιά του κόσμου όλου». Μια προσευχή που οι παλιές μάνες της Κύπρου αλλά και οι σημερινές ελπίζω ότι κάνουν. Μέσα από αυτά τα πλάτα λόγια επικοινωνούσαν οι μητέρες με την Παναγία για να προστατεύει η Παναγία, η μεγάλη μητέρα των Ορθοδόξων, τα παιδιά τους και τα παιδιά όλου του κόσμου. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν προσευχόταν η μάνα του γέροντα εκεί στα ευλογημένα και ματωμένα αργότερα χώματα της Μικράς Ασίας, γυρίζοντας πάντοτε κατά τα βουνά του Κίκου. Αλλά εκεί δεν έζησε για πολλά χρόνια ο γέροντας. Έζησε μόνο 2-3 χρόνια και έγινε η μεγάλη μικρασιατική καταστροφή και αυτός μικρό παιδάκι, προσφυγάκι πλέον, στην αγκαλιά της μάνας του, της κυρίας Θεοδόρας, που οι γειτόνισσες τη φώναζαν επί το χαριέστερον Δωρούλα, στην αγκαλιά της μάνας του και της ευλογημένης γιαγιάς του, έφυγε από αυτά τα πονεμένα και ιστορικά χώματα, προσφυγάκι γι' αυτός, όπως πολλοί από μας, και ήρθε στην κυρίως Ελλάδα, έχοντας την πεποίθηση οι τότε μικρασιάτες και την παρηγορία ότι μπορούμε να φεύγουμε από τις πατρίδες μας, αλλά πηγαίνουμε στην κυρίως μητέρα μας, τη μητέρα πατρίδα Ελλάδα. Για να δείτε όμως πόση διαφορά είχε το μικρασιατικό ήθος των προσφύγων από το ήθος των τότε τουλάχιστον κατοίκων της κυρίως Ελλάδος, μου έλεγε ο γέροντας τα εξής. Όταν λέει οι πρόσφυγες αποβιβάστηκαν στο λιμάνι του Πειραιά, οι μικρασιάτες πρόσφυγες, και τους επέρασα λέει από έναν προηγουμένως ξερονήσι και εκεί τους έβαλαν καρατίνα και υποχρεώθηκαν όλοι στον εξευτελισμό να απογυμνοθούν, να απολυμανθούν και να ξυριστούν άντρες και γυναίκες από τις τότε μεταδοτικές ασθένειες που υπήρχαν. Διαπίστωσαν λέει ότι οι άνθρωποι εκεί του Πειραιά ήταν διαφορετικοί από αυτούς. Άκουα λέει τους κατοίκους και τους λιμενεργάτες ειδικά, εργαζόμενοι αυτήν την άχαρη εργασία της απολύμασης των προσφύγων, να βρίζουν, όπως και μέχρι τώρα υπάρχει αυτή η συνήθεια, τον Χριστόν και την Παναγία. Και στεναχωρήθηκαν λέει πάρα πολύ οι πρόσφυγες και είπαν, παρά να έρθουμε σε τέτοιους ανθρώπους λέει, καλύτερα πίσω στους Τούρκους. Δηλαδή τόσο αισθάνθηκαν ότι προσβάλλονταν ο Χριστός και η Παναγία τους και η Παναγία μας, που προτίμησαν το μαχαίρι των Τούρκων παρά να εισέλθουν σε έναν τέτοιον ήθος.
Βεβαίως αυτό δεν ήταν το ήθος όλης της Ελλάδας, όπως και δεν είναι όλης της Ελλάδας το ήθος. Αλλά αυτό είναι δείγμα πόσον οι Μικράτιάτες αγαπούν και σέβονται τον Χριστό και την Παναγία, που δεν καταδέχονται ποτέ να βρίσουν αυτά τα ιερά πρόσωπα της πίστεώς μας. Κάτι που δόξασε ο Θεός και εδώ στον τόπο μας στην Κύπρο. Μπορεί άλλα κακά να έχουμε και άλλα ελαττώματα, αλλά αυτό δεν το έχουμε και μακάρι ποτέ να μην το αποκτήσουμε. Μετά από τον Πειραιάν, ο γέροντας με την οικογένειά του, μικρόν παιδάκι τότε, Ιακωβάκος, όπως τον εφώναζα, ανέβηκε στα μέρη της Άφισσας και μετά την Άφισσα εγκαταστάθηκαν πλέον μόνιμα σε ένα μικρό φτωχικό χωριό της Βορείου Ευβοίας, τη Φαράκλαν όπως λέγεται, και εκεί ο γέροντας άρχισε να μεγαλώνει και να δέχεται τα πρώτα γράμματα στο τότε δημοτικό σχολείο. Αυτά τα πρώτα γράμματα που δέχθηκε ο γέροντας Ιάκωβος ήταν και τα τελευταία. Επειδή η οικογένεια του ήταν πτωχή και όπως συμβαίνει συνήθως και μέχρι τελευταία συνέβαινε και στον τόπο μας αυτό, τα παιδιά των πτωχών οικογενειών ήταν πολυτέλεια να δεχτούν τα πρώτα γράμματα του δημοτικού. Η συνήθεια, όπως ξέρετε, να συνεχίζουν και στο γυμνάσιο, ακόμα μετά και στο πανεπιστήμιο, είναι μια συνήθεια της δεκαετίας του 60 και εδώ πλέον. Ο γέροντας λοιπόν ακολούθησε τα πρώτα γράμματα του δημοτικού σχολείου και εκεί τον εσταμάτησαν μάλλον η οικογένειά του, και ο πατέρας του είπε: Ιάκωβέ μου, μέχρι εδώ θα σπουδάσεις, μέχρι εδώ θα πας σχολείο και θα έρχεσαι μαζί μου στο μεγάλο σχολείο του λαού στα χτίσματα. Και έτσι ο πατέρας του, που ήταν χτίστης, έπαιρνε μαζί του καθημερινά τον μικρόν Ιακωβάκο για να το βοηθήσει στα χτίσματα, και έτσι ο Ιάκωβος έγινε ένας πολύ καλός τεχνίτης αυτής της οικοδομικής εργασίας. Ήταν τότε 10-12 χρονών όταν άρχισε, όπως μου έλεγε, να προσέχει τη μητέρα του τι έκαμνε. Αυτή λοιπόν η ευλογημένη γυναίκα, η μητέρα του γέροντα, η κυρία Θεοδόρα, η Δωρούλα όπως είπαμε, ήταν μια ασκήτρια, ήταν μια γυναίκα μεγάλης προσευχής και μεγάλης ασκήσεως. Μπορούμε να πούμε ότι σε όλη την πορεία της ζωής αυτού του ευλογημένου ανθρώπου, οι γέροντες του, οι ουσιαστικοί, οι πνευματικοί καθοδηγητές του ήταν δύο πρόσωπα: η μητέρα του και αργότερα ο Όσιος Δαβίδ, ο Άγιος της Μονής, ο οποίος κατά σύμπτωση έχει και το επίθετο γέροντας. Λοιπόν, αυτή η γυναίκα του λαού και του Θεού, η κυρία Δωρούλα, την έβλεπε ο μικρός Ιάκωβος τότε τις νύχτες, λέει, να σηκώνεται και να προσεύχεται. Όταν οι άλλοι κοιμώντουσαν γύρω στις 10 η ώρα, όχι όπως τώρα που κοιμόμαστε στις 12, τότε οι άνθρωποι και μέχρι τελευταία κοιμώντουσαν πολύ νωρίς, στις 8 η ώρα, γύρω στις 10 λέει η ώρα, σηκωνόταν και έκανε το μεσονυχτικό της, την προσευχή της δηλαδή τη μεσονυχτική, εν το μέσο της νυχτός, προσδοκούσαν και αυτή τον υφείο Χριστόν. Και αυτή η γυναίκα του Θεού την έβλεπε λοιπόν ο μικρός Ιάκωβος να κάνει πολλές μετάνοιες, μετά να σηκώνεται όρθια, λέει, με τα χέρια έτσι ψηλά, ώρες πολλές να προσεύχεται, και ώρες μου λέει, Όμηρε, λεγόμουν Όμηρος τότε το κοσμικό μου όνομα, την έβλεπα, μου λέει, να έχει ένα φως. Σκεφτείτε λοιπόν ένα μικρό παιδί, τόσο μικρό, 10-12 χρονών το πολύ, να έχει αυτόν το χάρισμα από τον Θεό, να βλέπει το φως της θεότητος, το άχτιστον φως όπως λέμε στην παλαμική θεολογία, να επισκιάζει αυτήν την ευλογημένη γυναίκα. Και όταν, λέει, μία μέρα με πολύ αφέλεια της είπα: μητέρα, μα γιατί όταν προσεύχεσαι το βράδυ έχεις αυτόν το φως? Αυτή μου λέει δεν το έβλεπε. Ο Θεός, βλέπετε, αυτούς τους απλούς ανθρώπους, για να μην υπεραίρονται, για να μην υπερηφανεύονται, δεν επιτρέπει να βλέπουν αυτήν την ουράνιο χάρη την οποία τους δίδει. Αλλά απλοί άνθρωποι, οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν προχωρήσει βαθιά στην ταπείνωση, ο Θεός τους δίδει και το χάρισμα και να το αισθάνονται και να βλέπουν αυτόν το φως. Λοιπόν, ο γέρο Ιάκωβος από μικρόν παιδί έβλεπε αυτόν το άκτιστο φως να επισκιάζει αυτήν την ευλογημένη γυναίκα, την μητέρα του, τη Θεοδόρα, που ήταν μητέρα 3 παιδιών, και μέσα στους ασκητικούς της αγώνες την αξίωσε ο Θεός, χωρίς να το πολύ καταλαβαίνει, σιγά σιγά να προετοιμάσει έναν Άγιον της Εκκλησίας. Διότι ο μικρός Ιάκωβος στην αρχή την έβλεπε, μετά απορούσε γιατί η μητέρα του είναι σε αυτήν την κακοπάθεια, να μην κοιμάται όπως όλος ο κόσμος.
να μην ξαπλώνει όπως όλος ο κόσμος. Αυτή ξάπλωνε στο πάτωμα, είχε χαμεκητία, όπως λέμε στη γλώσσα την ασκητική. Να μην τρώει όπως όλος ο κόσμος. Δεν έτρωε παρά μόνο 2 με 3 φορές το χρόνο κρέας. Τα Χριστούγεννα, το Πάσχα και της Παναγίας, το 15 Αύγουστο, και αυτήν την τάξη κράτησε και ο γέροντας στη δική του ζωή. Λοιπόν, μετά από την πρώτη εντύπωση που του έκαμε η μητέρα του, άρχισε η καλή αντιγραφή. Έβλεπες λοιπόν τον μικρό Ιάκωβο, έβλεπε μάλλον ο μικρός Ιάκωβος τη μητέρα του να προσεύχεται το βράδυ. Τέλειωνε η μητέρα του στις 12 η ώρα, άρχιζε αυτός την προσευχή στις 12 και 10. Και συνέχιζε αυτός και 2 και 3 ώρες, και ήταν τότε μικρό παιδάκι, 12 χρόνων. Αργότερα δε, για να μην τον καταλαβαίνουν στο σπίτι, όταν άρχισε να μεγαλώνει, να γίνεται 13-14 χρονών, να μπαίνει και στα δύσκολα χρόνια της εφηβείας, βρήκε σαν πιο καλή λύση να πηγαίνει σε ένα ξοκλήσι του χωριού της Αγίας Παρασκευής. Και εκεί λοιπόν στο ξοκλήσι της Αγίας Παρασκευής έκαμνε την νυχτερινή του ασκητική προσευχή και ασκητική ζωή. Μου έλεγε ότι έναν πρωινό, διότι τα πρωινά λίγο πριν χαράξει το φως, γύρω στις 4 η ώρα, τελείωνε την ασκητική του προσευχή, και μια φορά, λέει, βγαίνοντας από το ξοκλήσι της Αγίας Παρασκευής, κάτω από ένα γέρο πλάτανο, είδε μια γυναίκα η οποία φορούσε, λέει, μακριά ρούχα σαν καλόγρια, και του ένεψε, λέει, να πάει κοντά της. Πήγα, λέει, κοντά της, της λέει: «Ποια είσαι εσύ, καλή μου κυρία?» Έτσι μιλούσε ο γέροντας. Είχε έτσι έναν ύφος υψηλού κηρύγματος όταν μιλούσε, με έναν ευγενικό στόφο, όχι εγωιστικό, και είχε πολύ ωραία άρθρωση και μιλούσε αργά, με τέτοιον τρόπο που την κάθε του λέξη την καταλάβαινες, και όχι απλώς την καταλάβαινες, την ένιωθες. Όταν μιλούσε ο γέροντας, οι λέξεις πρώτα έμπαιναν στην καρδία και μετά ανέβαιναν στον νου. Λοιπόν, και ποια είσαι εσύ, της λέει, καλή μου κυρία? Του λέει: «Εγώ, μικρέ μου Ιάκωβε, είμαι αυτή η νοικοκυρά που έχει αυτόν εδώ το εκκλησάκι, είμαι Αγία Παρασκευή, και με έστειλε», του λέει, «ο Χριστός και μου είπε: πήγαινε στο μικρό μου Ιάκωβο και ό,τι σου ζητήσει να του το δώσεις». Ο μικρός λοιπόν τι να έχει, τι επιθυμία να έχει τώρα ένας μικρός ασκητής? Να της πει: «Θέλω να γίνω επιχειρηματίας, θέλω να αποκτήσω πολλά πλούτη, να αποκτήσω καλή και πλούσια γυναίκα?» Της λέει: «Άκουσε, Αγία μου Παρασκευή, εγώ δεν ξέρω τι θέλω, είμαι μικρό παιδί». Και όπως ήταν και απλούστατος ο Ιάκωβος, ήταν πολύ πιο μικρός από ό,τι ήταν τα παιδιά στην πονηρία, μικρός βέβαια. Της λέει: «Δεν ξέρω εγώ, Αγία μου Παρασκευή, αλλά σε παρακαλώ, δεν γίνεται να ρωτήσω τη μάνα μου, την κυρία Θεοδώρα, και αύριο να έρθω να σου πω?» Του λέει: «Γίνεται». Τέτοια χαριτωμένα είχε πολλά στη ζωή του ο γέροντας. Και πράγματι, λέει, πήγε στη μητέρα του, και τότε για πρώτη φορά απεκάλυψε στη μάνα του ότι τα βράδια σηκώνεται και πάει στο ασκητήριό του στην Αγία Παρασκευή. Αρχικά τον εμάλωσε η μάνα του, που μικρό παιδί μπαίνει σε αυτό το τόλμημα. Σκεφτείτε λοιπόν ένα δικό σας παιδί κάθε βράδυ, και όχι εδώ που είναι πόλης, που υπάρχει τρόποντινά μια ασφάλεια, υπάρχουν φώτα, να πηγαίνει κάθε βράδυ 1 η ώρα να προσεύχεται στον Άγιο Γεώργιο εδώ της θαλάσσας. Και σκεφτείτε όλος αυτός ο τόπος να είναι δάσος, να είναι σκοτεινό, τι τόλμη υπάρχει μέσα του, τι αντρία και τι πίστης να τον έλκει σε αυτόν το εγχείρημα της νυχτερινής προσευχής. Βλέπετε όμως, οι νυχτερινές εξόδια ανταμείβονται, και όταν είναι και πνευματικές οι νυχτερινές εξόδια έχουν πολύ χάρη. Λοιπόν, πήγαινε ο μικρός Ιάκωβος, είπε στην μάνα του, αφού τον εμάλωσε όπως σας προανάφερα στην αρχή, μετά του είπε: «Άκουσε, Ιάκωβα μου, αν αύριο», του λέει, «όπως μου λες, δεις την Αγία Παρασκευή, να ανοίξεις τα χέρια σου έτσι και να της πεις να μου δώσεις την τύχη μου, Αγία μου», όπως λένε οι δικές μας οι μανάδες, να σου δώσει ο Θεός μια καλή τύχη. «Την τύχη μου να μου δώσεις», της λέει, «μια ουράνιον τύχη όμως». Βλέπετε, δεν ήθελε μια επίγειον τύχη η κυρία Θεοδώρα για το γιον της, όπως πολλές μάνες και από τις παρούσες ίσως θέλουν για τα παιδιά τους. Πήγε λοιπόν και το είπε αυτόν ο μικρός ασκητής Ιάκωβος στην Αγία Παρασκευή. Άνοιξε τα χέρια του, έκαμε υπακοή και λέει: «Μια ουράνιον τύχη θέλω, Αγία μου Παρασκευή, έτσι μου είπε η μάνα μου». Του λέει: «Α, Ιάκωβέ μου, θα σου δώσω εγώ», του λέει, «μεγάλη τύχη. Θα έρθουν», του λέει, «όταν θα μεγαλώσεις ενώπιον σου άρχοντες του κόσμου τούτου,
οι οποίοι θα υποκληθούν μπροστά σου και θα εξομολογηθούν σε σένα. Θα έρθουν, του λέει, μεγάλα επίσημα πρόσωπα και κυβερνήτες αυτής της χώρας ακόμα θα εξομολογηθούν σε σένα, και πατριάρχες και επίσκοποι, και θα γεννήσεις, του λέει, τέκνα τέκνο, και θα περάσουν από τα χέρια σου πολλά χρήματα, του λέει, τόσα πολλά που σε λίγους πλούσιους θα περάσουν, με τη διαφορά, του λέει, ότι εσύ δεν πρέπει να τα αγγίζεις, όπως θα έρχονται με το ένα χέρι να τα παίρνεις και με το άλλο να τα δίδεις. Ακριβώς λοιπόν αυτά τα λόγια επραγματοποιήθηκαν στον τότε μικρόν Ιάκωβο. Μεγάλωσε ο Ιάκωβος, λοιπόν, αλλά το μεγάλωμά του δεν ήταν ένα συνηθισμένο μεγάλωμα ενός εφήβου ή ενός νεανία όπως το δικό μας μεγάλωμα. Λέει ότι στην ηλικία των 14 χρόνων τουλάχιστον, μου έλεγε εμένα, μπορεί να ήταν και πιο παλιά, εγώ πάντοτε σας λέω αυτά που μου είπε, άρχισε να κάνει διάφορα μικρά θαύματα, να πούμε, στους κατοίκους του χωριού. Το χωριό ήταν απομακρυσμένο, προσφυγικό και φτωχό, και δεν είχα γιατρό δικό τους. Αγροτικός γιατρός τότε ήταν κάτι άγνωστο για την τότε Ελλάδα, όπως και για την τότε Κύπρο. Ο γιατρός λοιπόν ήταν ο παπάς, και αν ο παπάς ήταν παπάς, τότε η ευχή του και η προσευχή του έπιανε τόπο. Εάν δεν ήταν, τότε χρειαζόταν να κατέβει ο άρρωστος στην πλησίον πόλη. Λοιπόν, ο παπάς ο καημένος του χωριού, καλός άνθρωπος ήταν, ταπεινός ήταν, αλλά δεν είχε τη δύναμη της προσευχής του γέρο Ιάκωβου, ο οποίος γέρο Ιάκωβος τότε, μη συγχύζεστε από αυτόν που λέω συνεχώς γέρο Ιάκωβος, ήταν ο μικρός Ιάκωβος, ο έφηβος Ιάκωβος. Όλων των χωριών ήξεραν, όταν αρρωστήσουμε θα πάμε στον Παπα Ιάκωβο, και ήταν τότε 15 χρονών και τον εφώναζαν Παπα Ιάκωβο. Και έλεγε ότι όταν αρρωστούσαν πήγαιναν κοντά του και τους διέβαζε. Του λέω, καλά γέροντα, τι βιβλίον είχες? Μου λέει, άκουσε, είχα μια φυλάδα, μου λέει, η οποία είχε μέσα διάφορες ευχές. Ευχές για ευλογία του σπόρου, ευχές, λέει, για το είσοδο σε νέων οίκων. Εγώ αυτές τις ευχές διέβαζα, λέει, και ό,τι διέβαζα, λέει, έπιανε, λέει. Δηλαδή πήγαινε κάποιος άρρωστος, αυτός μπορούσε να μην βρει καλά την ευχή εις ασθενούντα, όπως θα βρούμε εμείς. Διέβαζε μια ευχή στην είσοδο εις νέων οίκων, και αυτή η ευχή έπιανε όμως. Λοιπόν, μια φορά, λέει, σκεφτείτε πόση καλή φήμη απέκτησε στην περιοχή, τον εκάλεσε ο ιερέας του χωριού, διότι η παπαδιά δυσκολευόταν να γεννήσει. Και ενώ ήταν οι ώρες της, λέει, και συνεχώς προσπαθούσε να γεννήσει η παπαδιά, δεν τα κατάφερνε. Και τότε, λέει, με κάλεσε ο παπάς του χωριού και του είπε, σε παρακαλώ, Παπά Ιάκωβε, σκέφτεται ο παπάς να λέει του Παπά Ιάκωβου, του μικρού τώρα, έλα να διαβάσεις της παπαδιάς μου. Του λέει, μα πάτερ, ντρέπομαι να έρθω εκεί, του λέει, που η παπαδιά, του λέει, τώρα θα γεννήσει, ντρέπομαι. Ήταν πολύ ντροπαλός ο γέροντας. Καθ' υπερβολή. Μου έλεγε, παιδάκι μου, να μην είσαι τόσο ντροπαλός, τόσο πολύ είναι αμαρτία. Και πήγα, μου λέει, με πολύ δισταγμό, έτσι χαμηλά έβλεπα, λέει, μπήκα σε μια γωνιά, ούτε την μαμήν έβλεπα, ούτε την παπαδιά, λέει, που βογκούσε, και εκεί, λέει, άρχισα, λέει, να διαβάζω τις ευχές. Και μόλις, λέει, άρχισα να διαβάσω τις ευχές, γέννησε η παπαδιά το Βαγγελάκι, το μικρό της δηλαδή παιδί. Με αξίωσε ο Θεός εμέναν αργότερα, το Βαγγέλη, τον κύριο Βαγγέλη, σε μεγάλη ηλικία, 60 χρόνων, να το γνωρίσω και να μου λέει και ο ίδιος το γεγονός αυτόν, ότι εμένα μου έλεγε, με ξεγέννησε ο γέρο Ιάκωβος. Του λέω, καλά, ήταν και μάμμος? Μου λέει, όχι, με τις ευχές, του λέει, εγώ δεν γεννιού, μου λέει, δυσκολευόταν η μάνα μου, και ήρθε και διάβασε αυτός ευχές και γέννησε η μάνα μου. Μεγάλωσε ο μικρός Ιάκωβος, έγινε άντρας, πήγε στρατό. Στο στρατό δε ο γέρο Ιάκωβος εφάνηκε πιο πολύ η δύναμη της προσευχής του, και οι μισοί στρατιώτες τον εκοροϊδεύαν, όπως κοροϊδεύουν πολλοί νέοι της εποχής κάποιον ο οποίος πηγαίνει στην εκκλησία. Του έλεγαν, άτε ρε Παπά Ιάκωβε, διάφορες χειρονομίες του έκαναν. Έκαναν υπομονή όμως αυτός. Δεν έκαναν ποτέ του κατάκριση στους στρατιώτες του, στις στρατιώτες του, και προσευχόταν πολύ για αυτούς. Ο διοικητής του, ο κύριος Πολύκαρπος Ζώης, τον αγάπησε πάρα πολύ και τον επροστάτευε. Και έδωσε εντολή, αφού ο Ιάκωβος, λέει, δεν τρώει κρέας, να του κάνετε τα ασκητικά φαγητά που θέλει. Ήταν τότε και η περίοδος του εμφυλίου πολέμου μεταξύ αριστερών και δεξιών στην Ελλάδα, και έτσι ο γέροντας επαράτεινε την παραμονή του στο στρατό για 3 και 4 χρόνια.
Στο στρατόν του συνέβη έναν από τα γεγονότα, δεν θα σας λέω πολλά, να μην σας κουράζω. Το εξής γεγονός, το οποίο με συγκίνησε πάρα πολύ, είναι από τα γεγονότα τα οποία βρίσκω ότι ο γέροντας φαίνεται η μεγάλη του αρετή και η μεγάλη του αγάπη που είχε στους ανθρώπους. Ήταν, λέει, η μέρα Πάσχα και ερχόντουσαν μάλλον οι μέρες του Πάσχα, Μεγάλη Εβδομάδα. Όλοι οι στρατιώτες ήθελαν να κάνουν Πάσχα στο σπίτι τους, αλλά κάποιοι πρέπει να μείνουν να φυλάνε και τα φυλάκια του στρατού και της πατρίδος. Ο γέρο Ιάκωβος, επειδή του είχε αδυναμία ο διοικητής, ο κύριος Ζώης ο Πολύκαρπος, του είπε: εσύ, Παπαϊάκωβε, θα πας, του λέει, όλη τη Μεγάλη Εβδομάδα στις εκκλησίες εδώ στο Παγκράτη, εκεί ήταν στρατιώτης, για να προσεύχεσαι για μας. Ένας στρατιώτης τον είδε, λέει, ένας στρατιώτης του που ήταν πολύ λυπημένος. Και του λέει: τι έχεις εσύ, του λέει, Γιώργο, και είσαι τόσο λυπημένος? Του λέει: Παπαϊάκωβε, του λέει, εσύ, του λέει, με τα καλογερικά σου κατάφερες, του λέει, το διοικητή και θα σου δώσει μια εβδομάδα άδεια. Εμέναν, του λέει, την ημέρα του Πάσχα θέλω να είμαι με την αραβωνιαστικιά μου. Και όμως, του λέει, θα είμαι μέσα. Τι Πάσχα θα κάνω εγώ? Εσύ καλά θα περάσεις, του λέει, με τα ψαλτικά σου και με τα καλογερικά σου. Ρωτάς και εμέναν, του λέει, που θέλω να πάω στο χωριό μου και θέλω να πάω να δω και την αραβωνιαστικιά μου. Ίσως εμείς, αν είμαστε στη θέση του γέρου Ιάκωβου, θα σκεφτόμαστε ότι πιο ευλογημένο πράγμα είναι να πάμε στην εκκλησία, να πάμε στη Μεγάλη Εβδομάδα, στο Πάσχα. Ο γέρο Ιάκωβος όμως έβλεπε τα πράγματα όχι με τέτοιο φακό, αλλά μέσα από την αγάπη του πλησίον και την ανάπαυση του πλησίον. Πώς να αναπαύσει τον άλλον άνθρωπο. Και του λέει: εντάξει, του λέει, Γιώργο, θα πάω στο διοικητή και πόσες μέρες, του λέει, θες να πάω να δεις την αραβωνιαστικιά σου? Του λέει, να μείνει με το Πάσχα. Αν είμαι, του λέει, και τη Μεγάλη Εβδομάδα και την Αγία Παρασκευή, αν είμαι και την Αγία Πέμπτη να ακούσουμε και κανένα Ευαγγέλιο. Και του λέει: εντάξει, θα τα κανονίσω. Και έμεινε αυτός και δεν επήγαινε αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος ζούσε με αυτές τις ακολουθίες, ανάπνεε με αυτές. Ήταν η αγάπη του, ήταν ο έρωτας του, ο θείος, αυτές όλες οι ιερές ακολουθίες. Και όταν ζήσεις, όπως μου λέει και ο νυν γεροντάς μου, ο πατήρ Σημεός, σωστά αυτές τις ευλογημένες μέρες της Μεγάλης Σαρακοστής και της Μεγάλης Εβδομάδος, είναι τόσο δυνατές που σε κρατούν, έχεις απόθεμα δηλαδή για όλον τον υπόλοιπο χρόνο. Και πιστεύω κάπως έτσι και πολύ περισσότερο από εμάς τα εζούσε ο ίδιος ο πατήρ Ιάκωβος, και όμως τα θυσίασε. Και του λέει: εντάξει. Και έμεινε μέσα την Αγία Πέμπτη, την Αγία Παρασκευή και την κυριώνυμον ημέρα του Πάσχα. Του λέω: καλά, γέροντα, τον ρώτησα εγώ, ο περίεργος. Του λέω: καλά, τι έκανες αυτές τις μέρες? Μου λέει: ήμουν στη Σκοπιά, έβλεπα, μου λέει, από μακριά, ήταν πάνω σε έναν ύψωμα, λέει, και έβλεπα από μακριά, μου λέει, τους κατοίκους των Αθηνών που πήγαιναν στις εκκλησίες και προσπαθούσα, μου λέει, να λέω την ευχή: Κύριε Ιησού Χριστέ, ελεησόμε. Έλεγα πολλά δόξα σε ο Θεός, δόξα σε ο Θεός. Και την ημέρα εκείνη, λέει, έλεγα του Πάσχα, έλεγα δόξα τη Αγία Αναστάση σου, Κύριε. Έτσι μιλούσε. Και μου έλεγε: ξέρεις, μου λέει, τι μου συνέβηκε εκείνον το βράδυ της Αναστάσεως? Όταν άκουσα τις καμπάνες, μου λέει, κατάλαβα ότι είπαν οι παπάδες το δεύτερο λάβετε φως και είπαν τον καλό λόγο, το Χριστός Ανέστη. Και εκείνη την ώρα είπα: αχ, Χριστέ μου, τώρα οι χριστιανοί μας παίρνουν το Άγιο Φως. Και όπως λέει, είπα: αχ, τώρα οι χριστιανοί μας παίρνουν το Άγιο Φως, ήρθε και σε μένα το Άγιο Φως. Του λέω: πώς ήρθε? Ήρθε, παιδάκι, μου λέει, ένα φως, μου λέει, από ψηλά και κάθισε από πάνω μου και έγινα όλος φως. Και λέω κι εγώ: κοίταξε, ο άνθρωπος του Θεού εθυσίασε το φως αυτόν, το χτιστό φως που παίρνουμε εμείς από τη λαμπάδα, το οποίο είναι εις τύπον του Αγίου Φωτός, και σε αυτόν, λόγω της θυσίας που έκαμε, ήρθε το όντως φως, το άχτιστο φως της θεότητος. Αυτό ήταν από τα στοιχεία του γέρου Ιάκωβου που πάντοτε τον διακατήχεν και τον ενήχε. Η διάθεση να θυσιάσει και την προσευχή του και τον κόπο του και την άσκησή του για την αγάπη του πλησίον. Μεγάλωσε και 30 χρονών, αφού προηγουμένως εκοιμήθηκε η μητέρα του, η κυρία Θεοδόρα, πήγε στο μοναστήρι. Εκεί συνέβησαν πληθώρα θαυμάτων, τα οποία ίσως πολλοί διαβάσετε, και έγινε πλέον ένας τέλειος ασκητής. Άγνωστος όμως στους πολλούς. Ο γέροντας έγινε γνωστός μόνον τα τελευταία, εγώ τον εγνώρισα το 80 και ήταν ακόμα άγνωστος τότε. Άρχισε να γίνεται γνωστός το 83-84.
τότε θυμάμαι άρχισε να ακούεται το όνομα πατήρ Ιάκωβος της Έμβειας. Βλέπετε λοιπόν ότι και το ίδιο διαβάζουμε σε πολλούς βίους Αγίων. Ο Άγιος Σεραφείμ του Σαρόφ, Ρώσος Άγιος, έγινε γνωστός, λέει, τα τελευταία 5-10 χρόνια της ζωής του. Είναι αυτόν κανόνας η φήμη στους πραγματικούς Αγίους να έρχεται στο τέλος της ζωής του. Και ο γέροντας επήγε σε αυτόν το μοναστήρι του Οσίου Δαβίδ, το οποίο και εκεί έκαμε υπακοή σε όποιο γέροντα βρήκε μπροστά του, και σιγά σιγά του αποκαλύφθηκε πλέον ο μεγάλος γέροντας της ζωής του, ο δεύτερος γέροντας του, που ήταν ο ίδιος ο Όσιος Δαβίδ. Ο Όσιος Δαβίδ, ένας ασκητής του 16ου αιώνα, ήταν αυτός ο Άγιος που εκαθοδήγησε πλέον ουσιαστικά τον πατέρα Ιάκωβο. Του άνοιξε ο ίδιος ο Άγιος Δαβίδ, λέει, όταν επήγε στο μοναστήρι, και δεν κατάλαβε ότι αυτός είναι ο Άγιος. Τον είδε, λέει, με τη μορφή ενός μοναχού, γέρου μοναχού, και του είπε: καλώς ήλθες, Παπα Ιάκωβε, στο μοναστήρι εδώ, και έλα, του λέει, να το στηρίξεις και να το ενδυναμώσεις και να το κάνεις περιλάλητον εις τα πέρατα της οικουμένης, αρκεί, του λέει, να φυλάξεις αχτιμοσύνη, παρθενία και υπακοή. Τες τρεις μοναχικές δηλαδή αρετές. Και πράγματι ο γέροντας τις εκράτησε αυτές τις αρετές, και όταν εισήλθε, λέει, μέσα στο καθολικό, μέσα στον κυρίως ναό της Εκκλησίας, είδεν εκεί τον Άγιον, λέει, να είναι εικόνα, και κατάλαβε ότι αυτός που είδεν έξω ήταν ο Άγιος Δαβίδ. Έκτοτε οι εμφανίσεις του Αγίου Δαβίδ ήταν συνεχείς, σχεδόν καθημερινές. Τέτοια είχε επικοινωνία με τον Άγιο, συνεχή επικοινωνία. Θα σας πω τώρα ορισμένα περιστατικά, τα οποία εμένα του ιδίου διηγήθηκε, διότι αισθάνομαι ότι πολλοί θα έχετε διαβάσει το βιβλίο, ξέρετε το βίο του γέροντα, και θα ήταν καλά να ξέρετε ορισμένα από τα περιστατικά τα οποία η δική μας μαρτυρία αποκρυπτογράφησε και εμπιστεύτηκε ο γέροντας. Θα σας πω την πρώτη μου επίσκεψη σε αυτόν τον ευλογημένο άνθρωπο. Πώς έγινε. Ήμουν τότε φοιτητής, μόλις τελείωνα το πρώτο έτος και έμπαινα στο δεύτερο έτος της νομικής. Επήγα να κάνω Πάσχα, άκουσα ότι εκεί στα βουνά της Εββίας υπάρχει ένας ευλογημένος άνθρωπος, ο πατήρ Ιάκωβος, και θα πήγαινα διότι θυμούμαι είχα κάποιες ανησυχίες, δεν μου άρεσε η νομική και ήθελα να την παρατήσω. Επήγα στο γέρο Πορφύριο, ο οποίος τότε ζούσε και ήταν πολύ γνωστός ο γέρο Πορφύριο στα περίχωρα της Αθήνας. Μου είπε διάφορα, να μην μπούμε τώρα στο θέμα με Πορφύριος, θα τελειώσουμε, και με παρέπεμψε, μου λέει, δεν πας, μου λέει, να δεις, μου λέει, έναν άνθρωπο που σου ταιριάζει περισσότερο εσένα. Του λέω ποιον? Τον πατέρα Ιάκωβο. Του λέω, έχω ακούσει για αυτόν. Νομίζω είναι στην Εύβοια. Αυτός που μιλά, του λέω, με τον Άγιο του μοναστηριού του. Μου λέει αυτός. Αυτός, μου λέει, ο γέρο Πορφύριος. Ακούστε πώς μιλάει ένας Άγιος για έναν άλλον Άγιο. Είναι ο πιο ταπεινός άνθρωπος που υπάρχει στην Ελλάδα, μου λέει. Υπάρχει φήμη μεγάλη, μου λέει, και για μένα και για αυτόν τον Πάτερ Παΐσιον. Μου λέει, έτσι είπε. Στο Άγιον Όρος άνθρωπος του Θεού είναι αυτός, μου λέει. Εγώ, παιδί μου, δεν είμαι τίποτε. Αλλά αυτός, μου λέει, ο Ιάκωβος είναι, μου λέει, πολύ κρυφός και πολύ ταπεινός. Και του εδόθη χάρισμα από το Θεό ιαματικών, να γιαννίσκει, όπως λέμε στην Κύπρο, ανθρώπους. Και το χάρισμα, μου λέει, να διώκει δαιμόνια, να βγάζει δαιμόνια από δαιμονισμένους. Και να πας σε αυτό, μου λέει, επειδή, μου λέει, εσύ είσαι άνθρωπος, μου λέει, ο οποίος θέλεις να ευαίσθητους ανθρώπους, οι οποίοι να σε αισθανθούν, και επειδή του έδωσε αυτού ο Θεός χάρισμα πνευματικής πατρότητος, και επειδή έμεινες ορφανός εσύ από μικρός, αυτός θα καλύψει, μου λέει, αυτόν το κενό που σου άφησε η ορφάνια. Σκεφτείτε πώς βλέπουν οι Άγιοι άνθρωποι τη ψυχή μας και πόσο αναγκαίο είναι να πλησιάζουμε αυτούς, όχι για να μας λένε διορατικά και μετά να ερχόμαστε να τα λέμε και να λέμε, ξέρεις ο τάδε γέροντας με τον τάδε διορατικό, αλλά για να καλύπτουν τα πνευματικά μας κενά, αλλά προηγουμένως τα ψυχολογικά μας κενά. Άλλον το ψυχολογικό και άλλον το πνευματικό κενό. Δόξα ο Θεός, λοιπόν, επήγα να κάνω Πάσχα στον γέροντα Ιάκωβο. Ήταν τότε 3 πατέρες μόνο στο μοναστήρι. Όπως σας είπα, σχεδόν άγνωστο. Μόνο οι ευβοείς το εγνώριζαν, οι κάτοικοι της Εύβοιας. Επήγα, βρήκα το γέροντα, ήταν Δευτέρα, Μεγάλη Δευτέρα, ειδού ο νηφίος έρχεται.
Του είπα, γέροντα, μου είπε κάποιος, του λέω, από τους πατέρες, ο πατήρ Σεραφείμ, και μου λέει, άκουσε να δεις, νεαρέ, εμείς 24 ώρες φιλοξενούμε και μετά μου λέει πρέπει να φύγεις. Έτσι είναι κανονισμός από τον δεσπότη.